Τώρα τώρα παιδιά από το στοιχείο εδώ. Εντάξει, το στοιχείο να το κάνουμε κάτι. Είναι χέρια γιάντερα αυτό, Ναι, δεν είναι ευκολία. Γάμισε τα είναι. Πιστόλι. Πιστόλι είναι. Παλεύεις εκεί πάνω για να το δω. Και δεν έχει ελάστα, τώρα είναι άφηκτο. Τώρα το θέμα είναι ότι θα βγει φρέσκια γόμα πάνω. Το πόδι που λέγαμε να το βρει. Άλλα, άλλο λίγες. Μπορώ και πάλι. Είναι εντυπωσιακό ρε παιδί. Είναι εντυπωσιακό ρε παιδί. Είναι ακούσα. Τα άλλο είναι ομαλό, το άλλο είναι... Παλεύα τώρα παιδιά. Γι' αυτό λέμε τώρα το μηχανάκι, αυτό ξέρουμε να πάμε πλαγιά, να ξέρουμε με φτάνει. Να πάμε όπου αλλού, θα πάμε τέλειος. Κοίτα, αυτά εδώ που κάνουν λάθος. Ναι ρε παιδί, είναι σαν να βλέπεις πισωκίνητο αμάξι, το μπροστινοκίνητο θα κάνει το χρόνο, αλλά το πισωκίνητο θα κάνει το θέαμα. Να το πάει ο κοντζά μας τώρα. Κοίτα ρε μαλάκα όπως το τι κάνει. Εντάξει, το όχι όλα. Δηλαδή το δεν πάω το πάω. Αυτό φίλε του μαλάκι. Μπράβο Μάκο! Άκρος, άκρος! Μ' αρέσει που δεν ήθελε να κάνουμε φασαρία, Δεν ήθελε φασαρία και την κάνει μαναχώς. Άλλο. Βαγγέλη, κάποιος ψήνεται. Φοβάμαι να το πάω. Γιατί δεν έχεις μανιτάρια. Βαγγέλη, κοίτα τώρα εδώ, κοίτα. Κοίτα γέλια, κοίτα. Νομίζω ότι θα γλιστρήσει περισσότερο από όσο θέλει. Να τους.